Μέχρι χτες υπήρχε η φήμη ότι τα Civic δεν στριβούν και ότι τα ραλί δίνουν show σε βουνά. Λοιπόν, από σήμερα αυτό θα το ξεχάσετε, γιατί σας έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο με 2 εκπροσώπους από την κάθε σχολή να κατεβάζουν ολόκληρα βουνά. Λοιπόν, τα πράγματα αλλάξανε και πάμε να δούμε τώρα το γιατί. Ήρθε η ώρα να μάθετε. Λοιπόν, βρισκόμαστε στον Τράφι αυτή τη στιγμή και που είναι γνωστό σε όλο τον κόσμο φυσικά και σε όλη την γη. Και έχουμε μια κόντρα ανάμεσα από Γαλλία και Ιαπωνία. Ο απόλυτος εκπρόσωπος για το Ιαπωνικό είναι ο Σωτήρης ο Stroke Tap. Τον ξέρετε από κάτι άλματα, κάτι άλλα κόλπο που έχει κάνει αναβάσει, ριτσόνα και τέτοια. Και λένε ότι μερικοί αυτό το αμάξι δεν μπορεί να στρίψει. Ο Σωτήρης θα τα κάψει όλα. Λοιπόν, πάρτε ένα μάτι. Φύγαμε, boy, δώσε το σήμα! Έχουμε διακτηνιστεί και έχουμε φτάσει πριν το Σωτήρη φυσικά και έχουμε δει και τον τερματισμό. Σωτήρη, πες μου πώς φάνηκε η πίστα, η ανάβαση, πώς το πω. Το Honda είναι αλλού. Στρίβει δηλαδή, Στρίβει και αδίκως τα κατηγορούνε. Λοιπόν, βρισκόμαστε πάλι στο σημείο της εκκίνησης, όπου ο Γάλλος βρίσκεται στο φυσικό του περιβάλλον, απειλεί να τεμαχίσει ό,τι κινείται και Ντέιν, δώσε το σήμα τώρα!
Λοιπόν, θέλω μια γρήγορη δήλωση σχετικά με τη φάση. Καλός ήταν και ο Γάλλος, απλά φάνηκε έλλειψη μπλοκέ στην ανάβαση. Έλλειψη μπλοκέ λοιπόν, κάτι άλλο. Και λίγο η δύναμη ψηλά που ενώ το Honda ξύριζε, αυτό λίγο Πράγμα το οποίο φάνηκε άλλωστε σε φάση. στις κλειστές στροφές και στις ανοιχτές. Οκ, πολύ ωραία. Πρόεδρε, εσύ τι θα έπαιρνες τώρα, για πες. Starlet.